Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Fortnite, όπως βλέπετε. Θα παίξουμε την καινούργια season, αλλαγή season. Δεν θα παίξουμε τη chapter 6, θα παίξουμε τη season 2 που ήρθε από το OG. Και ναι, έχω και καιρό να παίξω Fortnite, οπότε είπα να παίξουμε λίγο Fortnite. Και θα βάλω ένα OG skin, ας πούμε. Ξέρετε, όποιοι δεν έχετε παίξει Fortnite εδώ και καιρό, έχει μπει η Ranky Trader, αν δεν το ξέρετε, και καλά είναι να δώσω σε όλα τα social media. Οπότε την έχω αγοράσει πάντως. Τέλος πάντων. Για τώρα θα πάμε αυτό. Chapter 1 season 2. Θα πάμε να τεστάρουμε. Τέλος πάντων. Ενώ περιμένουμε, να ξέρετε παιδιά, θα κάνω ένα βίντεο που θα παίξω κι άλλο Minecraft, θα έρθει. Και ναι, πιστεύω θα έρθει και Minecraft βίντεο. Απλά λίγο, θα κάνω λίγο καιρό. Επειδή δεν έχω και τόσο χώρο, μπορεί να σκέφτομαι να πάρω κάμερα, δεν ξέρω. Παιδιά, ακούγεται διπλό. Το ακούτε? Βλέπετε όμως. Θα σας το κάνω για τώρα έτσι. Ωραία παιδιά, άμα βλέπετε τώρα, έχω αργήσει ήδη. Μπάλτουμπας. Δεν το λέω και σωστά. Ναι, πιστεύω βλέπετε. Ωραία. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 άτομα κάπου εκεί, άτομα είναι έχουν πέσει εδώ. Παιδιά, έχω καιρό να παίξω Fortnite, γιατί γι' αυτό μισάρω κάθε shot. Ωραία. Ευτυχώς τουλάχιστον να μισάρω αυτά τα τελευταία. Δεν έχω και σφαίρες. Εντάξει. Άρα πιστεύω αυτό δεν είναι και ranked και είναι 1.000.000 σφαίρες. Εντάξει, αυτό δεν γίνεται τώρα. Ο μπρο προσπάθησε να με φάει μέσα από το παράθυρο. Εντάξει, ωραία. Πάντως δεν είναι καθόλου χαλιά άτομα, είναι full sweat εδώ. Οπότε, ναι, δεν νομίζω θα... το παίρνω πίσω. Με αυτό παίρνω... αυτός τουλάχιστον πιλτάρει. Καλά. Ναι, πάμε να τον φάω. Τι έκανα.
Δεν πάω καλά. Πήγα να πεθάνω για λίγο. Πάμπα. Εντάξει, πού είναι η πάμπα? Να τι. Ωραία, ήρθα. Μισό ώρα πόρισα, μου μιλάει λίγο η μαμά μου. Ωραία. Μακάρι να έχει κάποιος medkit. Γι' αυτό είναι που έφαγα. Τουλάχιστον έχει building. Σνάιπερ έχει. Παναγιά. Πήγα να πεθάνω για λίγο. Δεν έχω building. Δεν έχω building, πρέπει να πάω από κοντά. Και αυτός έχει sniper. Τι κλάτσαρα. Τι κλάτσαρα μόλις τώρα μ' ακούω. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν για σήμερα. Τώρα θα κλείσω. Τα λέμε σε άλλο βίντεο. Γεια.